Έλα, ας επιστρέψουμε στον Κύριο. Αυτός μας έχει διασπάσει, αλλά θα μας θεραπεύσει, μας έχει χτυπήσει, αλλά θα μας επιδέσει. Ο λαός του Ιούδα αναγνωρίζει ότι ο Ιώβ έχει καταλάβει τα όρια του και τώρα πρέπει να επιστρέψουμε όλοι μαζί στον Θεό. Θυμίζουν στον Ιώβ την έλεος και το έλεος του Θεού, ενθαρρύνοντάς τον να μην αυτοκατηγορείται. Ο Ιώβ απαντά λέγοντας ότι στην ταλαιπωρία του αυτοκατηγορούσε τον εαυτό του, αλλά μέσα από τα λόγια τους βλέπει την αγάπη του Θεού. Τώρα θέλει να πλησιάσει περισσότερο τον Θεό, πιστεύοντας ότι θα τον συγχωρήσει και θα τον ανανεώσει. Η φυλή του Ιούδα, ενωμένη, υψώνει τα χέρια της σε μια χειρονομία προσευχής, συμβολίζοντας την συλλογική πίστη και υποστήριξή τους στον Ιώβ, καθώς αναζητούν τη χάρη του Θεού μαζί. Ένα λαμπρό φως διασπά τα σκοτεινά σύννεφα πάνω από τον Ιώβ και τη φυλή, εικονογραφώντας μια θεϊκή παρουσία που κατέρχεται πάνω τους, γεμίζοντας την ατμόσφαιρα με ελπίδα και ανανέωση.